Λοιπόν, καταρχάς καλησπέρα κύριε Πρωθυπουργέ, κυρία και κύριοι Υπουργοί, φίλες και φίλοι, σημερινοί αλλά και μελλοντικοί ασφαλισμένοι, γιατί σε εσάς απευθυνόμαστε κυρίως σήμερα. Το ασφαλιστικό στη χώρα μας είναι ένα ζήτημα το οποίο το συζητάμε όλοι δεκαετίες βεβαίως. Ένα θέμα με πολύ σημαντικές προεκτάσεις και σε οικονομικό και σε κοινωνικό, σε δημοσιονομικό επίπεδο. Ένα θέμα που σχετίζεται άμεσα με το εθνικό μας πρόβλημα, το πρόβλημα του δημογραφικού. Πριν από 2 χρόνια, λοιπόν, ξεκίνησε μια μεγάλη μεταρρύθμιση, η οποία είχε ως στόχο να απαντήσει σε αυτήν ακριβώς την πρόκληση. Συστάθηκε το Ταμείο Επικουρικής Κεφαλαιοποιητικής Ασφάλισης, το οποίο εισήγαγε το κεφαλαιοποιητικό σύστημα, στην ουσία, στην επικουρική ασφάλιση των νέων. Πολλοί άκουσαν, ίσως λιγότεροι κατάλαβαν πώς ακριβώς θα λειτουργήσει όλο αυτό, τι σημαίνει πρακτικά αυτή η καινοτομία και ίσως και σε μια εποχή γενικότερης αμφισβήτησης, πολλοί παραμένουν ακόμη επιφυλακτικοί. Σήμερα, λοιπόν, έχουμε μια καλή ευκαιρία. Είμαστε εδώ για να μιλήσουμε με τους ανθρώπους οι οποίοι δημιούργησαν αυτό το ταμείο, τους ανθρώπους που το τρέχουν σήμερα και να μάθουμε τι ακριβώς είναι το ΤΕΚΑ. Θα δούμε, λοιπόν, πώς προχωράει αυτή η μεταρρύθμιση στην πράξη πλέον, τι έχει γίνει μέχρι τώρα, πώς έχει οργανωθεί το ΤΕΚΑ και κυρίως θα απαντήσουμε στο ερώτημα γιατί αξίζει ένας νέος άνθρωπος να αγκαλιάσει το ΤΕΚΑ. Πάμε να δούμε το βίντεο. Για να δούμε τι είναι το ΤΕΚΑ, λοιπόν. Θα ήθελα να καλέσω στο βήμα την Υπουργό Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, την κυρία Δόμνα Μιχαηλίδου. Αξιότιμε. Μπορώ να μιλήσω και από εδώ? Μπορώ, ναι. Αξιότιμε κύριε Πρωθυπουργέ, κύριοι Υπουργοί, κυρία και κύριε Γενική Γραμματέα, διοικητές, φίλες και φίλοι. 2 χρόνια ΤΕΚΑ. 2 χρόνια ΤΕΚΑ με έναν σταθμό στην ιστορία της κοινωνικής ασφάλισης, αλλά για μένα, αν θέλετε, και έναν σταθμό στην προσπάθεια που κάνουμε επίλυσης του δημογραφικού προβλήματος στη χώρα μας. Ενός προβλήματος μεγάλου, ενός προβλήματος πολύπλευρου, ενός προβλήματος εν τέλει εθνικού. Ενός προβλήματος που στο δικό μου το μυαλό τουλάχιστον έχει 2 κύρια χαρακτηριστικά. Πρώτον, δεν μπορεί να λυθεί μόνο με έναν παράγοντα. Είναι ένα άθροισμα αλλαγών, ένα άθροισμα μεταρρυθμίσεων, τα οποία αφορούν σε πάρα πολλά υπουργεία. Δεύτερο χαρακτηριστικό το οποίο έχει, είναι ένα πρόβλημα εθνικό, το οποίο έχει μια ασυμμετρία οριζόντων. Χρειάζεται λύση σήμερα,
δίνουμε τις λύσεις σήμερα, αλλά μπορούμε να τις δούμε και να τις νιώσουμε, αν όχι μακροπρόθεσμα, τουλάχιστον μεσοπρόθεσμα. Με το βλέμμα μας, λοιπόν, στραμμένο στην επόμενη γενιά, ερχόμαστε να δώσουμε απάντηση σε μια αγωνία. Είμαι σίγουρη και είμαι πολύ χαρούμενη που έχουμε και πολλές και πολλούς νεότερους ανάμεσά μας, ότι όλοι έχουμε ακούσει, είτε από συγγενείς, είτε από φίλους, την ερώτηση «Μα θα πάρουμε καμιά σοβαρή σύνταξη? Θα πάρουμε αξιόλογη σύνταξη?» Πολλοί από εμάς έχουμε ακούσει και την ερώτηση «Μα θα πάρουμε σύνταξη?» Και ήταν, για να πω πιο σωστά, μια αγωνία εύλογη. Και αυτό γιατί λόγω του δημογραφικού προβλήματος και λόγω της γύρανσης του πληθυσμού της χώρας μας, δουλεύαμε μόνο με ένα αναδυναμητικό σύστημα. Ένα σύστημα δηλαδή στο οποίο οι εργαζόμενοι του σήμερα τροφοδοτούν τους συνταξιούχους του σήμερα σε μια χώρα, σε μια οικονομία, στην οποία αυτοί που βγαίνουν από την αγορά εργασίας είναι περισσότεροι από αυτούς που μπαίνουν στην αγορά εργασίας. Το ΤΕΚΑ, λοιπόν, έρχεται να δώσει μια απάντηση στην ανησυχία αυτή. Μια απάντηση ουσιαστική, αλλά και μια απάντηση θεσμική. Οι εισφορές των ανθρώπων, οι εισφορές όλων ημών, δεν είναι αντικείμενο υποχρεωτικής κοινωνικής αλληλεγγύης. Είναι δεδουλευμένα. Δεν μπορούμε εμείς τους εργαζόμενούς μας υποχρεωτικά να τους ζητούμε να βοηθήσουν την διαγενειακή αλληλεγγύη. Οπότε χρειάστηκε και το καταφέραμε να σβήσουμε και τον φόβο των εργαζομένων που πηγαίνουν οι εισφορές μου, αλλά και τον φόβο των συνταξιούχων, μήπως θα μου γίνει καμιά περικοπή ακόμα. Η ίδρυση του ΤΕΚΑ ήρθε στο κομμάτι αυτό. Έχει έναν υβριδικό χαρακτήρα, ή μάλλον δημιουργεί στο ασφαλιστικό σύστημα έναν υβριδικό χαρακτήρα, τέτοιον ώστε στο κομμάτι της εθνικής, στο κομμάτι της κύριας σύνταξης, ερχόμαστε αναδιανεμητικά. Δηλαδή, οι εργαζόμενοι του σήμερα χρηματοδοτούν και φροντίζουν τους συνταξιούχους του σήμερα. Στο κομμάτι όμως το επικουρικό έρχεται κεφαλαιοποιητικά και έτσι υποχρεώνει όλες όσοι έχουν γεννηθεί μετά το 2004 ή έχουν, για να το πω απλά, κολλήσει το πρώτο τους ένσημο μετά το 2022, υποχρεωτικά να δημιουργήσουν τον δικό τους ατομικό κουμπαρά, το δικό τους ατομικό λογαριασμό, επιλέγοντας από 3 διαφορετικές κατηγορίες ρίσκου και άρα απόδοσης, αλλά και μπορώντας να κάνουν συνδυασμούς μεταξύ αυτών των 3, έτσι ώστε να μπορούν και σε real time να βλέπουν τις εισφορές τους, να βλέπουν το κεφάλαιο το οποίο έχουν μαζέψει και να βλέπουν και όλες τις κινήσεις που γίνονται, έτσι ώστε οι εισφορές τους να επενδυθούν, η πολιτεία να μπορέσει, και το εγγυάται αυτό, να εγγυηθεί ότι θα λάβουν πίσω τουλάχιστον το 100% των εισφορών τους και αρκετά παραπάνω. Και εδώ τι είδαμε? Είδαμε από χώρες οι οποίες χρησιμοποιούν το σύστημα της κεφαλαιοποιητικής ασφάλισης δεκαετίες τώρα, δηλαδή η Γερμανία, ή ακόμη πιο πολύ μάλλον η Δανία, η Ολλανδία, η Σουηδία, να βλέπουν οι συνταξιούχοι των χωρών αυτών αποδόσεις στις συντάξεις τους και συντάξεις μεγαλύτερες από 43% μέχρι 68%. Η λειτουργία του ΕΚΑ δημιουργεί και μια νέα αντίληψη, όχι μόνο για την ασφαλιστική αγορά και το κατά πόσο θα πάρουμε ή δεν θα πάρουμε συντάξεις, αλλά και για την εργασία καθ' αυτή. Δηλαδή, το ότι οι δικές μου εισφορές είναι η αρχή για να πάρω ανταποδοτικά, αλλά επενδυτικά ανταποδοτικά, μεγαλύτερη σύνταξη μετά, μας κάνουν να λέμε όχι και στην υποδηλωμένη εργασία, αλλά και στην αδήλωτη εργασία. Γιατί ξέρουμε ότι όποια ώρα δεν είναι δηλωμένη, αυτό σημαίνει μικρότερο κέρδος για εμάς μετά στο κεφαλαιοποιητικό κομμάτι της επικουρικής μας σύνταξης. Αλλά πέραν το ότι δημιουργεί αυτή τη νέα αντίληψη στο πώς όλοι εκλαμβάνουμε τι σημαίνει εργασία, δημιουργεί και πολλαπλασιαστικά ωφέλη για την ίδια την οικονομία. Τα χρήματα αυτά επενδύονται. Πού επενδύονται? Επενδύονται και στην Ελλάδα. Και επενδύονται και, σε μεγάλο βαθμό, ελληνικές επιχειρήσεις. Επιχειρήσεις οι οποίες θα βρεθούν με περισσότερο κεφάλαιο, έτσι ώστε να κινηθούν, να δημιουργήσουν ανάπτυξη, να δημιουργήσουν περισσότερες, καλύτερες, πιο καλοπληρωμένες θέσεις εργασίας και μετά, αν θέλετε και εμείς, ως πολιτεία, να έχουμε και εμείς κέρδος, έχοντας μεγαλύτερο οικονομικό κύκλο, φορολογώντας αυτό και μπορώντας είτε να μειώσουμε και έχοντας στο χώρο τις φορολογικές εισφορές, είτε μετά να ανακατανείμουμε με κοινωνικές πολιτικές
τα χρήματα τα οποία έχουν βρεθεί σαν αυξημένο κεφάλαιο λόγω των πολλαπλασιαστικών ωφελών στην οικονομία. Άρα, πού βρισκόμαστε σήμερα? Το είδατε και στο βιντεάκι. Βρισκόμαστε μετά από πάρα πολλές ώρες δουλειάς, μετά από τρομερή προσπάθεια, σε μία ισορροπία, στην οποία το ΤΕΚΑ έχει σήμερα 400.000 ασφαλισμένους, 140.000 επιχειρήσεις και 212 εκατομμύρια κεφάλαιο. Πού θέλουμε να είμαστε σε 25 χρόνια? Σε ένα ΤΕΚΑ το οποίο θα έχει 2.500 ασφαλισμένους, θα έχει 400.000 επιχειρήσεις και θα έχει και 38 δισεκατομμύρια κεφάλαιο. Εγώ είμαι τυχερή. Είμαι τυχερή γιατί βρέθηκα στο Υπουργείο Εργασίας από την πρώτη στιγμή, ως Υπουργός Κοινωνικών Πραγμάτων, αλλά τα αυτιά μου ήταν ανοιχτά, από την πρώτη στιγμή στις συζητήσεις και στο σχεδιασμό του νέου κεφαλαιοποιητικού επικουρικού ταμείου. Είμαι επίσης και τυχερή γιατί μπορώ και είμαι και μέλος του ταμείου. Δεν είμαι γεννημένη μετά το 2004, είμαι αρκετά μικρή, αλλά δεν είμαι γεννημένη μετά το 2004, αλλά είμαι γεννημένη από το 87 και μετά. Και από το 87 και μετά, όλοι από εμάς, γιατί μπήκα στην είσοδο και λέει εγγραφείτε. Και ρωτάω τα κορίτσια που ήταν στην είσοδο, εγγραφείτε στο ταμείο ή εγγραφείτε στην εκδήλωση? Και τα δύο μου λέει μπορείτε να κάνετε εδώ. Οπότε, εγώ έχω ήδη εγγραφεί. Όλοι από εμάς, όσοι έχουμε γεννηθεί από το 87 μέχρι το 2004, μπορούμε να επιλέξουμε να εγγραφούμε και το κομμάτι της επικουρικής μας να μην γίνεται, με συγχωρείτε κύριε Διοικητά, κύριε Βαρβέρη, αλλά να γίνεται μέσω του ΤΕΚΑ. Κύριε Πρόεδρε, κάνω και μια διαφήμιση εδώ πέρα του δικού μας φορέα. Οπότε είμαι τυχερή και ήμουν εκεί στο σχεδιασμό, αλλά και είμαι ίδια εγγεγραμμένη. Αλλά για να γίνουν όλα αυτά δεν ήταν τίποτα απλό. Η αρχή χρειαζόταν κάποιος να το σκεφτεί. Και αυτό δεν ήταν άλλον από τον Ευρωπαίο Πρωθυπουργό μας. Κύριε Πρωθυπουργέ, και σε αυτό το κομμάτι δείξατε τον ευρωπαϊκό προσανατολισμό. Και ανοίξατε στην πολιτική ηγεσία του Υπουργείου τους δρόμους. Ο Κωστής ο Χατζηδάκης ήταν σημερινός Υπουργός Οικονομικών, προκάτοχός μου, ήταν ο βασικός ενορχιστρωτής του πώς έγινε αυτό. Κάτι το οποίο ήταν τελείως άγνωστο για την Ελλάδα, κάτι για το οποίο υπήρχαν πάρα πολλά ερωτηματικά, κάτι για το οποίο φοβόμασταν εδώ ότι δεν ξέραμε πού πάνε οι δικές μας εισφορές, πόσο δε μάλλον σε κάτι καινούριο. Αλλά κάτσε, το δούλεψε και αν δεν υπήρχε εδώ ο Πάνος ο Τσακλόγλου, ο Υφυπουργός, μαζί με τον Γενικό το Γραμματέα τον Νίκο Μιλακούδη. Κύριε Υφυπουργέ, είναι το δικό σας παιδί. Γι' αυτό είναι το παιδί που είναι και γι' αυτό έχουμε όλοι τόσο μεγάλες ελπίδες, αλλά έχουμε και πολύ μεγάλη ευθύνη. Γιατί καμία μεγάλη αλλαγή, καμία μεταρρύθμιση δεν έρχεται χωρίς ευθύνη. Η ευθύνη είναι σε εμάς και θα το μεγαλώσουμε όπως πρέπει. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Υπουργέ, να πώς μπορεί να ρωτήσει κανείς διακριτικά μια κυρία ποια είναι η ηλικία της? Τη ρωτάς αν είναι μέλος του ΤΕΚΑ. Να δώσω το λόγο στον Υφυπουργό Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, τον κύριο Τσακλόγλου. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργοί, κυρία Γενική, κυρία Υποδιοικήτρια της Τράπεζας της Ελλάδος, είναι πραγματικά πολύ μεγάλη χαρά μου που βρίσκομαι εδώ σήμερα. Το ΤΕΚΑ πραγματικά δημιουργήθηκε πριν από 2 χρόνια, γίνει μια σοβαρή καινοτομία στον χάρτη της κοινωνικής ασφάλισης στην Ελλάδα. Συχνά με ρωτάνε γιατί. Αναφέρθηκε, νομίζω, η Υπουργός, η κυρία Μιχαηλίδου, αναλυτικά. Θα μου επιτρέψετε λίγο να το επαναλάβω και να πω και ορισμένα πράγματα ακόμα. Το πρώτο πράγμα το οποίο έχουμε, μιλάμε για κοινωνική ασφάλιση. Η κοινωνική ασφάλιση είναι ασφάλιση. Στην ασφάλιση το πρώτο πράγμα το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε είναι να μην βάλουμε όλα μας τα αυγά σε ένα καλάθι. Και αυτό το πράγμα το οποίο είχαμε με το προηγούμενο σύστημά μας που ήταν εξ ολοκλήρου διανεμητικό, όχι αναδιανεμητικό, δεν είναι ορθός ο όρος, ήταν ένα σύστημα το οποίο ήταν φοβερά εκτεθειμένο πάνω στο δημογραφικό κίνδυνο. Και δημογραφικό κίνδυνο, ο οποίος για τη χώρα μας είναι πλέον μια βεβαιότητα κινδύνου. Αυτό που γίνεται με το ΤΕΚΑ, ας πούμε για παράδειγμα για την Υπουργό μας ή για τα παιδιά μου που θα συμμετέχουν σε αυτό, όταν φτάσουν στην ηλικία συνταξιοδότηση, θα έχουν 3 συντάξεις. Θα έχουν την εθνική σύνταξη, την οποία την πληρώνει ο προϋπολογισμός, έχει ρίσκα. Έχει το δημοσιονομικό κίνδυνο. Το είδαμε τι έγινε την προηγούμενη δεκαετία. Το δεύτερο κομμάτι της θα είναι
η σύνταξη η οποία θα είναι η διανεμητική, αυτή την οποία έχουμε, η οποία είναι εκτεθειμένη όντως στο δημογραφικό κίνδυνο, και θα έχουμε και την σύνταξη την κεφαλαιοποιητική από το ΤΕΚΑ. Αυτή έχει επίσης κίνδυνο, είναι ο κίνδυνος των αγορών. Αλλά αυτό το πράγμα το οποίο συμβαίνει είναι ότι όταν έχουμε διαφοροποίηση τέτοιων κινδύνων, ο συνολικός κίνδυνος για όλο το σύστημα είναι πάρα πολύ χαμηλός. Μια βασική αρχή για τις ασφάλειες. Το δεύτερο, το είπε και αυτό η κυρία Μιχαηλίδου, είναι το ότι δεν φέραμε κάτι το οποίο δεν έχει γίνει πουθενά στον κόσμο. Είναι σε πολλές χώρες, στις οποίες έχουν παράλληλα διανεμητικά και κεφαλαιοποιητικά συστήματα. Τα κεφαλαιοποιητικά συστήματα έχουν το χαρακτηριστικό το ότι παρότι έχουν στις αποδόσεις τους μεγαλύτερες διακυμάνσεις, μακροχρονιώς έχουν πολύ μεγαλύτερες αποδόσεις. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα πρακτικά? Ότι τα παιδιά τα οποία θα μπουν σε αυτό το καινούριο σύστημα μπορούν να προσδοκούν πολύ ψηλότερη σύνταξη από αυτή την επικουρική σύνταξη από αυτή που θα έπαιρναν με το ισχύον σύστημα. Το τρίτο και πάρα πολύ σημαντικό είναι το ότι εδώ έχουμε ένα σύστημα το οποίο δημιουργεί κεφάλαιο. Άπαξ και δημιουργεί κεφάλαιο, αυτό σημαίνει θα επενδυθεί ένα κομμάτι του στην ελληνική οικονομία, θα αυξηθεί η παραγωγικότητά μας και αυτό με τη σειρά του τι σημαίνει? Σημαίνει καλύτερους μισθούς, σημαίνει περισσότερη απασχόληση και από τη δημοσιονομική πλευρά σημαίνει περισσότερα έσοδα δημοσιονομικά τόσο από φόρους κατανάλωσης όσο και από φόρους εισοδήματος και το καθεξής. Ο τέταρτος και πολύ σημαντικός λόγος έχει να κάνει με μια μεγάλη πληγή της ελληνικής οικονομίας. Εδώ, αυτό το σύστημα με τους ατομικούς κουμπαράδες ουσιαστικά είναι σαν να λέμε ότι έχουμε ένα λογαριασμό που γράφει επάνω το όνομά μας. Όχι είναι σαν να λέμε, είναι ένας λογαριασμός που γράφει επάνω το όνομά μας. Δεν είναι μια μεγάλη χωάνη που απαντάει σε αυτό το ερώτημα που είπε προηγουμένως η Υπουργός, που κάπου μπαίνουν τα λεφτά και κάπου θα δούμε μετά πώς θα τα πάρουν. Αυτό ταυτόχρονα δημιουργεί και ένα πολύ σημαντικό πράγμα για την ελληνική οικονομία ολόκληρη. Ποιο είναι αυτό? Είναι το ότι πέραν το ότι φέρνει την εμπιστοσύνη στο ασφαλιστικό μας σύστημα, είναι ότι δημιουργεί πάρα πολύ μεγάλα αντικίνητρα για ανασφάλιστη μαύρη εργασία. Κοντά σε αυτά τα λέω πολύ συχνά, αλλά υπάρχουν και δύο άλλοι λόγοι που ίσως στο ακροατήριο εδώ μπορούμε να τα πούμε και λίγο παραπέρα. Δεν θα έχουμε αύξηση μόνο στην επικουρική σύνταξη. Ακριβώς επειδή θα έχει ψηλότερη παραγωγικότητα, το οποίο σημαίνει ψηλότερους μισθούς και ψηλότερες εισφορές κοινωνικής ασφάλισης, θα έχουν και ψηλότερη κύρια σύνταξη κατά αυτόν εδώ τον τρόπο οι νεότεροι εργαζόμενοι. Το δεύτερο το πράγμα το οποίο έχουμε είναι ζούμε σε έναν κόσμο όπου όλο και περισσότερο χρειάζεται να έχουμε αυτό που λέμε οικονομικό αλφαβητισμό. Δυστυχώς, διάφορες έρευνες δείχνουν ότι ο οικονομικός αλφαβητισμός στην Ελλάδα είναι ιδιαίτερα χαμηλός και ακριβώς επειδή στο ΤΕΚΑ χρειάζεται να παρακολουθείς, να επενδύεις όλα αυτά τα πράγματα, πιστεύουμε ότι αυτό θα βοηθήσει στην ανάπτυξη και του οικονομικού αλφαβητισμού στη χώρα μας. Το τελευταίο, παρά είναι λίγο τεχνικό και θα ήθελα όμως να το πω, είναι το ότι όλες οι χώρες οι οποίες αναπτύχθηκαν είχαν αυτό το πράγμα που λέμε βαθιά αγορά κεφαλαίου. Στην Ελλάδα, πολύ φοβάμαι, η αγορά κεφαλαίου δεν είναι πολύ βαθιά, αλλά νομίζω ότι μέρος των κεφαλαίων του ΤΕΚΑ που θα επενδυθεί στην οικονομία μας θα δώσει αυτό το απαραίτητο βάθος που είναι απολύτως απαραίτητο για την οικονομία μας. Αυτά θα ήθελα να πω. Κύριε Σρόιτερ, το πόντο μου δικό σας. Ευχαριστώ, κύριε Τσαχλόγλου. Θα ήθελα τώρα να δώσω το λόγο στον κύριο Νικολάου Τεσσαρομάτη, τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του ΤΕΚΑ. Καλησπέρα σε όλους. Όπως είπε και η κυρία Υπουργός, ένας από τους βασικούς στόχους της δημιουργίας του ΤΕΚΑ υπήρξε η αποκατάσταση εμπιστοσύνης των νέων στο ασφαλιστικό σύστημα της χώρας. Από την επίτευξη αυτού του στόχου θα κριθεί σε μεγάλο βαθμό η επιτυχία αυτής της μεταρρύθμισης, άμεσα, αλλά και κυρίως μακροπρόθεσμα. Γνωρίζουμε ότι τα θεμέλια πάνω στα οποία θα οικοδομηθεί αυτή η εμπιστοσύνη είναι συγκεκριμένα. Είναι υπευθυνότητα, είναι η σύνεση, είναι λογοδοσία, είναι διαφάνεια, είναι επαγγελματική διακυβέρνηση. Πρόκειται για ζητήματα που ως διοίκηση έχουμε θέσει από την αρχή στο επίκεντρο των προτεραιοτήτων μας. Το ΤΕΚΑ σχεδιάστηκε με βάση τα πρότυπα δημοσίων ταμείων κεφαλαιοποιητικού χαρακτήρα που λειτουργούν σε χώρες που φημίζονται για την αποτελεσματικότητα του κοινωνικού τους κράτους. Εδώ μιλάω για χώρες όπως η Δανία, η Ολλανδία, η Σουηδία, ο Καναδάς. Έχει ενδιαφέρον να δούμε τι περιλαμβάνουν οι πρακτικές των ταμείων αυτών και πώς έχουν ενσωματωθεί στη λειτουργία του ΤΕΚΑ. Ένα βασικό στοιχείο είναι η λογοδοσία. Στο ΤΕΚΑ έχουμε προβλέψει την υποβολή εξαμηνίων εκθέσεων στο Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, ετήσια έκθεση στη Βολή των Ελλήνων,
καθώς και πλήθος κανονιστικών και εποπτικών αναφορών. Εξίσου σημαντικός πυλώνας είναι η σύγχρονη διακυβέρνηση. Στον ιδρυτικό νόμο του ΤΕΚΑ προβλέπεται δομημένη οργανωτική διάρθρωση, όπου υπάρχει σαφής διαχωρισμός ευθυνών και αρμοδιοτήτων. Έμφαση δίνεται επίσης στην εξαντλητική ενημέρωση. Πρόκειται για ένα θέμα στο οποίο εστιάζουμε με προσοχή. Στο ΤΕΚΑ, οι ασφαλισμένοι γνωρίζουν ανά πάσα στιγμή πού, πώς και γιατί επενδύονται οι εισφορές τους, ποιες είναι οι αποδόσεις των επενδύσεων και ποια είναι τα αποτελέσματα των επιλογών της διαχείρισης. Με αυτόν τον τρόπο οι ασφαλισμένοι έχουν τη δυνατότητα να υποπτεύουν οι ίδιοι και να υποπτεύουν αυστηρά τη λειτουργία του συστήματος. Βέβαια, η αναβαθμισμένη λογοδοσία και οι αναβαθμισμένες δυνατότητες ελέγχου των ασφαλισμένων οφείλουν να συμβαδίζουν με κατάλληλη πληροφόρηση. Και γνωρίζουμε πολύ καλά το έλλειμμα γνώσης που υπάρχει στην κοινωνία, αλλά και μεταξύ των νέων ιδιαίτερα, σε σχέση με θέματα συνταξιοδότησης. Θεωρούμε λοιπόν ότι το ΤΕΚΑ πρέπει και μπορεί να αναλάβει ρόλο ενημερωτικό και εκπαιδευτικό. Μπορεί και πρέπει να σταθεί αρρωγός στις αποφάσεις που λαμβάνουν οι ασφαλισμένοι σχετικά με τις συνταξιοδοτικές αποταμιεύσεις τους. Γι' αυτό και έχουμε συστήσει στο Διοικητικό Συμβούλιο ειδική Επιτροπή Επικοινωνίας, η οποία σχεδιάζει ένα ολοκληρωμένο πλέγμα δράσεων. Ένα στοιχείο που επίσης χαρακτηρίζει τα επιτυχημένα δημόσια κεφαλοποιητικά ταμεία είναι η αποτελεσματική διαχείριση των επενδύσεων. Κάτι που προϋποθέτει ξεκάθαρη επενδυτική στρατηγική, σύγχρονες πρακτικές διαχείρισης χαρτοφυλακίων, ευρεία διασπορά περιουσιακών στοιχείων και μεθόδους διαχείρισης κινδύνων. Η πολύχρονη εμπειρία λειτουργίας επαγγελματικών ταμείων καθορισμένων εισφορών, όπως είναι του ΤΕΚΑ, έχει αναδείξει δύο αδυναμίες στην τρέχουσα πρακτική. Η πρώτη σχετίζεται με τη διαχείριση του επενδυτικού κινδύνου και συγκεκριμένα τον κίνδυνο αρνητικών αποδόσεων, μεγάλων αρνητικών αποδόσεων, στο επενδυμένο χαρτοφυλάκιο λίγα χρόνια πριν τη συνταξιοδότηση. Η δεύτερη αδυναμία σχετίζεται με την πρακτική σε πολλά ταμεία, κατά τη συνταξιοδότηση, να δίνουν στον ασφαλισμένο το σύνολο του συσσωρευμένου κεφαλαίου σαν εφάπαξ. Τότε ο ασφαλισμένος αναλαμβάνει να διαχειριστεί ο ίδιος τα συσσωρευμένα κεφάλαια για τη χρηματοδότηση των όποιων συνταξιοδοτικών του αναγκών, μια απόφαση, μια δύσκολη απόφαση, μια πολύπλοκη απόφαση, που έχει οδηγήσει συχνά στην πράξη στη μείωση ή και πρόωρη εξάντληση των συνταξιοδοτικών του κεφαλαίων. Η σύγχρονη πρακτική, η οποία εφαρμόζουμε στο ΤΕΚΑ, διαφοροποιείται σε δύο σημεία. Το πρώτο είναι η στρατηγική επενδύσεων με βάση τον κύκλο ζωής. Πολύ απλά. Λίγο πριν τη συνταξιοδότηση, το χαρτοφυλάκιο μεταφέρεται σταδιακά σε ομόλογα χαμηλού κινδύνου, βραχυχρόνια ομόλογα. Το δεύτερο είναι η υποχρεωτική αγορά ράντας στη συνταξιοδότηση, η οποία εγγυάται εφόρος ζωής μηνιαία σύνταξη. Ακολουθώντας αυτό το μοντέλο, το ΤΕΚΑ προσφέρει 3 επιλογές επένδυσης, όλες με βάση το μοντέλο του κύκλου ζωής. Να σημειώσω εδώ ότι τα ταμεία κύκλου ζωής είναι μια πολύ δημοφιλής επιλογή για επαγγελματικά ταμεία διεθνώς στις μέρες μας. Σε στρατηγική κύκλου ζωής επίσης βασίζονται τα δημόσια επικουρικά κεφαλοποιητικά ταμεία στην Μεγάλη Βρετανία και στη Σουηδία. Το ΤΕΚΑ κατά συνταξιοδότηση θα χρησιμοποιεί το συσσωρευμένο κεφάλαιο για να εξασφαλίσει εγγυημένη σύνταξη εφόρου ζωής, εξαλείφοντας τελείως για τον ασφαλισμένο τον κίνδυνο μείωσης ή και πρόωρης εξάντλησης των κεφαλαίων που έχει συσσωρεύσει. Αυτό που κάνουμε ουσιαστικά στο ΤΕΚΑ είναι να μεριμνούμε για το μέλλον των σημερινών νέων εργαζομένων. Να χτίζουμε τις συντάξεις που θα δοθούν σε 40 χρόνια. Να χτίζουμε το Ταμείο των Νέων. Και μπορώ να σας πω με βεβαιότητα ότι τόσο η διοίκηση, όσο και όλοι οι εργαζόμενοι στο ΤΕΚΑ, έχουμε επίγνωση της ευθύνης που έχουμε αναλάβει. Γνωρίζουμε ότι συμμετέχουμε στην οικοδόμηση ενός οργανισμού που θα έχει καθοριστικό ρόλο στη βιωσιμότητα του ασφαλιστικού συστήματος της χώρας, την ανάπτυξη της εθνικής οικονομίας, τη διατήρηση κοινωνικής συνοχής και ευημερίας. Τώρα και στο μέλλον. Και ξεκινούμε άμεσα ενημερωτική καμπάνια, ώστε όλη η κοινωνία και ειδικά οι νέοι που έχουν γεννηθεί από 1η Πρώτου του 1987
και είναι οι άμεσο ωφελούμενοι από αυτή τη μεταρρύθμιση να ενημερωθούν και να υποφεληθούν από τη λειτουργία και τα πλεονεκτήματα του νέου συστήματος. Μάλιστα, το πρώτο μας τηλεοπτικό σπότ είναι έτοιμο και θα το μοιραστούμε μαζί σας για πρώτη φορά σήμερα. Σας ευχαριστώ. Καλημέρα μας. Τι έγινε, έστειλε? Έστειλα εγώ. Αίτηση για να μπω στο ΤΕΚΑ. Το νέο ταμείο για την επικουρική ασφάλιση. Στο ταμείο για τους νέους. Οπ, νέος κι εγώ, φρέσκος. Για πείτε, συμφέρει? Λοιπόν, κοιτάξτε. Στο ΤΕΚΑ, οι εισφορές που δίνεις έτσι κι αλλιώς τώρα αποταμιεύονται στον ατομικό σου κουμπαρά για την δική σου επικουρική σύνταξη. Έχεις έλεγχο του λογαριασμού σου, υψηλότερη επικουρική σύνταξη και δυνατότητα για ακόμα υψηλότερες αποδόσεις. Με επενδυτικά προγράμματα που εσύ επιλέγεις. Είσαι αστέρι. Πού κάνω αίτηση? Στο b.teca.gov.gr. Επένδυσε κι εσύ σήμερα στο δικό σου αύριο. Ταμείο Επικουρικής Κεφαλαιοποιητικής Ασφάλισης. Λοιπόν, το σποτ θα αρχίσει να προβάλλεται πολύ σύντομα. Ένα νέο ταμείο ασφάλισης, ένα νέο σύστημα ασφάλισης πρέπει για να πετύχει πρώτα απ' όλα να πείσει τους υποψήφιους ασφαλισμένους. Έτσι, να πείσει τους νέους απέναντι σε παραδόσεις και νοοτροπίες δεκαετιών. Πάμε να δώσουμε λοιπόν το λόγο σε νέες και νέους οι οποίοι είτε είναι οι ασφαλισμένοι του ΤΕΚΑ, είτε είναι οι υποψήφοι ασφαλισμένοι του ΤΕΚΑ, οι ασφαλισμένοι του μέλλοντος. Οι άνθρωποι που καλούνται να το εμπιστευτούν στην ουσία, να ακούσουμε τι σκέφτονται, αλλά και βεβαίως πολύ χρήσιμο ποιες είναι οι επιφυλάξεις τους. Θα ήθελα να καλέσω λοιπόν την Υπουργό Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, την κυρία Μιχαηλίδου, για να τους ακούσουμε μαζί, αν έχετε την καλοσύνη, και να καλέσω την κυρία Μαρία Μπιλήρη, δικηγόρο και υποψήφια ασφαλισμένη στο ΤΕΚΑ, την κυρία Νάντια Κατσχέρη, δικηγόρο επίσης και ήδη ασφαλισμένη στο ΤΕΚΑ, και τον κύριο Παναγιώτη Λιβογιάννη, λογιστή, υποψήφιο ασφαλισμένο στο Ταμείο. Θέλετε. Από την άλλη μεριά, παρακαλώ. Ας καθίσουμε, παιδιά. Λοιπόν, να τα πάρουμε λίγο απλά. Καταρχάς, Μαρία, τι είναι αποταμίευση για σένα? Η αποταμίευση, νομίζω, με παραπέμπει ξεκάθαρα στον κουμπαρά της παιδικής μας ηλικίας. Όλους μας. Θα έλεγα ότι είναι ουσιαστικά το να βάζουμε κάποια χρήματα στην άκρη για μελλοντική χρήση, κυρίως για όταν θα τα έχουμε ανάγκη. Είτε αυτό σημαίνει ότι τα βάζουμε κάτω από το στρώμα ή σε ένα σεντούκι, είτε σε μία τράπεζα, σε ένα λογαριασμό, προκειμένου να υποφεληθούμε από ένα όποιο επιτόκιο, είτε τα επενδύουμε. Αυτό με το στρώμα είναι λίγο επικίνδυνο στις μέρες μας. Δεν ξέρω, Παναγιώτη, αν είχες εσύ κουμπαρά γουρουνάκι τότε. Εγώ θα ήθελα γενικά να επεκταθώ λίγο σε ένα πιο οικονομικό ορισμό, οπότε θέλω να μιλήσω λίγο για τη χρονική αξία του χρήματος. Ναι. Γενικά, 1 ευρώ σήμερα δεν έχει την ίδια αξία με 1 ευρώ το 2016 ή αντίστοιχα με 1 ευρώ το 2027. Οπότε, γενικά, όταν εναποθέτω παθητικά κεφάλαια κάπου, τα κεφάλαια αυτά δεν μου εγγυούνται μια απόδοση στο μέλλον. Γι' αυτό το λόγο, εγώ γενικά την αποταμίευση τη συνδέω με την ανταπόδοση. Να έχω δηλαδή ένα σίγουρο μέλλον. Νάντια, αποταμιεύεις? Αποταμιεύω ό,τι μπορώ. Και δεδομένου των χαμηλών επιτοκίων που έχουν οι τράπεζες, νομίζω ότι πρέπει να στραφούμε σε διαφορετικό τρόπο επενδύσεων, να μην ακολουθήσουμε το μοντέλο που κάνανε οι παππούδες μας και οι γιαγιάδες μας. Λοιπόν, εσείς από τους νέους, οι οποίοι εντάσσονται στο σύστημα, γιατί χρονικά ξεκίνησες να εργάζεσαι μετά το 2022, έτσι. Εμπειρία, οι πρώτες εντυπώσεις. Δεν είχα πολύ ψηλές προσδοκίες, αλλά εξεπλάγει ευχάριστα όταν μπήκα στην ιστοσελίδα του ΤΕΚΑ, γιατί είδα ότι μπορώ όντως να έχω τον έλεγχο, να παρακολουθώ το χαρτοφυλάκιό μου και να επιλέξω και αργότερα σε ποιο χαρτοφυλάκιο θα θέλω να επενδύσω, υψηλού ή χαμηλού ρίσκου. Κύριε Υπουργέ, και εσείς στο ΤΕΚΑ. Και εγώ στο ΤΕΚΑ, ναι. Λίγους μήνες διαφορά έχετε, άλλωστε. Ελάχιστος. Την εντύπωσή σας, τις εντυπώσεις σας. Κοιτάξτε, για αρχή είναι πολύ ενδιαφέρον. Εντάξει, τώρα είναι λίγο περιαυτολογικό, αλλά το πώς έχουμε στήσει το πάνελ, γιατί έχουμε την Νάντια, η οποία αυτόματα μπαίνει, τον Πάνο, ο οποίος έχει την επιλογή, όπως και εγώ, να μπει και διάλεξε και μπήκε από μόνος του, χωρίς να του ξεκινήσουμε με αυτή την ενημέρωση, και τη Μαρία, την οποία απομένει να πείσουμε, έτσι ώστε στην αρχή να γραφτεί στις κυρίες εκεί. Να πείσουμε τη Μαρία σήμερα, λοιπόν. Ακριβώς. Και όσους άλλους είναι ακόμα ανάμεσά μας και δεν έχουν γραφτεί ακόμα, γιατί έχουμε και αρκετή νεολαία. Εμένα τι μου αρέσει πολύ το project του ΤΕΚΑ, το ότι είναι όλο ψηφιακό.
Δηλαδή, το ότι για τη δική μας τη γενιά γλιτώνει μια που στο δικό μας το μυαλό, όντας νεότεροι, ακόμα και αν είναι μεγαλύτεροι των νεότερων, είναι μια ταλαιπωρία. Δηλαδή, το να πας στην υπηρεσία είναι ένα, μια ταλαιπωρία και δύο, κάτι που το μυαλό μας δεν συνάδει με τις ευρωπαϊκές εξελίξεις. Εγώ έμενα 12... Σκεπτόμενοι τι θα πούμε σήμερα, σκεφτόμουν. Ήμουν 12 χρόνια στην Αγγλία. Όχι, δεν είχα πάει ποτέ στο αντίστοιχο ταμείο. Δεν ξέρω να σας πω αν υπάρχει φυσικός χώρος για τον ασφαλισμένο να πάει στο ταμείο του. Και αυτό γιατί υπάρχει η ψηφιακή και όπου χρειάζεται η τηλεφωνική ή ακόμα και η ενημέρωση μέσω email. Οπότε αυτό, απ' τη μία, είναι μια ευκολία για εμάς στη μικρότερη γενιά και απ' την άλλη είναι και μια εξοικονόμηση. Γιατί το ότι είναι ψηφιακό γλιτώνει πάρα πολλούς πόρους φυσικής παρουσίας, υποκαταστημάτων, διευθύνσεων. Είναι ένα πολύ ευέλικτο όργανο, το οποίο τα λιγότερα έξοδα που έχει τα επενδύει ξανά στις δικές μας, όχι ακόμα τις δικές σου Μαρία, στις δικές μας επενδύσεις. Μέχρι πριν από λίγα χρόνια τα παίρναμε σαν γραμματόσημα, ξέρετε, τα ένσημα και τα κολλάγαμε στο... ακόμα βλέπουμε κάποια από αυτά, στο βιβλιάριο. Παναγιώτη, είσαι λογιστής, άρα στην ουσία ξέρεις και πώς λειτουργεί όλο αυτό το σύστημα από μέσα. Θέλω να ρωτήσω καταρχάς πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να παρακολουθεί κανείς και τις επιδόσεις αλλά και την επένδυσή του. Και μια επένδυση είναι στο τέλος. Γενικά, όπως ξέρετε, οι λογιστές τον τελευταίο καιρό έχουν επιφορτωθεί με πολλές ευθύνες, οι οποίες πολλές φορές υπερβαίνουν και των δυνατοτήτων τους. Οπότε, ουσιαστικά, όταν ακούστηκε πρώτη φορά το ΤΕΚΑ ότι θα πρέπει να κάνουμε μια δεύτερη επιδέλτα, αυτό στην αρχή μας φάνηκε πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί ήδη οι προθεσμίες ήταν συγκεκριμένες. Οπότε, ένα δεύτερο ταμείο ουσιαστικά τι θα μας έκανε, θα μας δυσκόλευε τις προθεσμίες αυτές. Τώρα όμως με το ΤΕΚΑ, με το πρόγραμμα αυτό έτσι όπως έχει στηθεί, είναι πάρα πολύ φιλικό στον επαγγελματία. Ναι. Ο επαγγελματίας δηλαδή πλέον δεν χρειάζεται να πάει, όπως είπε και η κυρία Μιχαηλίδη, με φυσική παρουσία σε ένα υποκατάστημα. Όλα μπορούν να λυθούν ηλεκτρονικά. Οπότε έχουμε μια πάρα πολύ καλή παρακολούθηση. Επίσης, πρακτικά είναι εύκολο να γίνει αυτή η επιδέλτα. Γιατί ουσιαστικά βάζουμε ένα ειδικό κωδικό. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Απλά ουσιαστικά μας βοηθάει. Και βοηθάει και τον ασφαλισμένο αντίστοιχα. Η εγγραφή δηλαδή και η παρακολούθηση είναι εύκολη. Ναι. Να πω το εξής, ότι για εμάς, ως πολιτεία, είναι πολύ ελπιδοφόρο και αισιόδοξο που ο πολίτης ο οποίος διάλεξε να γραφτεί στο ΕΦΚΑ είναι και επαγγελματίας πάνω στα ζητήματα αυτά. Δηλαδή, σημαίνει ότι κάτι σωστό ίσως γίνεται και από πλευράς μας, από τη στιγμή που κάποιος ο οποίος είναι πιο εξειδικευμένος, ίσως και από εμάς σε αυτό, το διαλέγει ως επιλογή του. Προφανώς. Έτσι κι αλλιώς για το μισθωτό δεν υφίσταται κάποια ιδιαίτερη διαφορά. Γιατί οι εισφορές είναι ίδιες. Μειώνεται λίγο το ΙΚΑ και μπαίνει το ΤΕΚΑ. Η διαφορά είναι για τον ελεύθερο επαγγελματία που έχει να πληρώσει ένα νέο επικουρικό. Μαρία, το παρακολουθείς όλο αυτό. Τι είναι αυτό το οποίο σε κάνει να είσαι επιφυλακτική, αν είσαι επιφυλακτική, τι είναι αυτό το οποίο θα ήθελες να ρωτήσεις ή να μάθεις, ή είναι αυτό το οποίο σε κρατάει αυτή τη στιγμή? Νομίζω ότι η βασική μου ανησυχία συνίσταται σε ό,τι έχει να κάνει με το κεφαλοποιητικό, σε ό,τι έχει να κάνει δηλαδή με την επένδυση, που στο δικό μου μυαλό είναι συνυφασμένη με τον κίνδυνο. Οπότε λέω, το υφιστάμενο σύστημα επικουρικής ασφάλισης με τα όποια μειονεκτήματά του λειτουργεί. Γιατί να προσθέσω ακόμα ένα κίνδυνο ως ελεύθερος επαγγελματίας, δεδομένου του μεταβλητού των αγορών, αλλά και του απαιτούμενου οικονομικού αλφαβητισμού, τα όρια του οποίου μου είναι κάπως ασαφή. Ναι, αυτό βεβαίως, κυρία Υπουργέ, έχει μια βάση, γιατί η γενιά που συζητάμε τώρα έχει ζήσει και την κρίση, έχει ζήσει και την κατάρρευση των χρηματαγορών, έχει ζήσει την κατάρρευση ομολόγων. Οπότε είναι λογικό να υπάρχει μια ανησυχία, έτσι, και μια έλλειψη εμπιστοσύνης. Είναι λογικό και είναι λογικό να σας απασχολεί. Και θα ήθελα να μας πει δηλαδή και ο Πάνος και η Νάντια πόσο τους απασχολεί το κομμάτι το ότι έρχεται η πολιτεία και επενδύει. Αλλά από τη δική μας την πλευρά, πώς το βλέπουμε και πώς το έχουμε διασφαλίσει αυτό? Το έχουμε διασφαλίσει με εσωτερικούς ελεγκτές, το έχουμε διασφαλίσει με εξωτερικούς ελεγκτές, το έχουμε διασφαλίσει με την επίβλεψη από την Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς. Έχουμε εδώ πέρα και την Πρόεδρο, η οποία είναι από πάνω να κοιτάει αν αυτά που γίνονται στο δικό μας το ταμείο είναι σωστά και αν κάποια επένδυση είναι πιο ρίσκη, ας πούμε, από ό,τι θα έπρεπε. Αλλά εκτός από αυτό, το έχουμε θωρακίσει και με την διασφάλιση της πολιτείας ότι το 100% των εισφορών σου θα το πάρεις πίσω. Οπότε δεν ξέρω τι άλλο σετ διασφαλίσεων θα μπορούσαμε να κάνουμε ως πολιτεία. Δηλαδή, έχουμε εξωτερικούς ελεγκτές, ρυθμιστικό πλαίσιο, την Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς και έχουμε και σίγουρη απόδοση τις εισφορές σου. Ωραία, εσείς τώρα που έχετε την ευκαιρία αυτή τη στιγμή να έχετε 3 ανθρώπους απέναντί σας που είναι το κοινό για το οποίο ενδιαφέρεστε, το target group που λέμε όλου αυτού του σχεδιασμού. Τι θα θέλατε να ρωτήσετε, τι θα θέλατε να μάθετε?
Μένα η κύρια ερώτησή μου είναι αυτό, αν υπάρχει ο φόβος για τις επενδύσεις και γιατί ο φόβος αυτός είναι μεγαλύτερος από αυτό που και ο κύριος Υφυπουργός πριν, ο κύριος Τσακλόγλου, είπε ότι είναι ένα αυγό, όχι σε ένα καλάθι. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή δεν θα είναι η σύνταξή σας αποτέλεσμα μόνο του κομματιού των επενδύσεων, για να το πω απλά. Θα έχει και εθνικό κομμάτι, θα έχει ανταποδοτικό κομμάτι, θα έχει, διανομητικό κομμάτι, θα έχει και κεφαλαιοποιητικό κομμάτι. Η δική μας η γραμμή είναι ότι απλώνουμε το ρίσκο, όχι ότι βάζουμε παραπάνω ρίσκο. Και απλώνουμε το ρίσκο σε επίπεδο κατηγορίας του ρίσκου. Και η δική μου η ερώτηση επίσης είναι πώς πιστεύουν ότι ειδικά για τη γενιά μας, που είναι γεννημένη μεταξύ του 2003 και του 87, ή του 87 και του 3, για να το πω πιο σωστά και μην μπερδεύω, τι μπορούμε να κάνουμε πέραν από την επικοινωνία του ζητήματος αυτού, γιατί είναι μια δύσκολη επικοινωνία, έτσι. Δηλαδή, και οι όροι από μόνοι τους καλά-καλά, κεφαλαιοποιητικό, διανεμητικό, επικουρικό, δεν είναι κάτι το οποίο εδώ εμείς θέλουμε να τα καταλάβουμε, να τα σκεφτούμε και να τα διαβάσουμε. Τι μπορούμε, ένα, γιατί έχετε παραπάνω ενδιασμούς, και δύο, τι μπορούμε να κάνουμε για τη γενιά αυτή των πόσων από το 87 μέχρι το 2036. 2036, αυτά τα 16 χρόνια, να τους το κάνουμε πιο θελκτικό και να τους ενημερώσουμε καλύτερα. Λοιπόν, ποιος θα ήθελε να δώσει μια απάντηση σε αυτό? Εγώ καταρχάς θα έλεγα σε όλα τα παιδιά, θα τους πρότεινα να μπουν στην ιστοσελίδα και να δουν και το αλφαβητάρι που έχει δημοσιευτεί. Εμένα μου βοήθησε πολύ να καταλάβω κάποια πράγματα βασικά που δεν ήξερα. Και κατά τα άλλα, ίσως θα έπρεπε από το Υπουργείο να οργανωθούν περισσότερες ενημερωτικές ενέργειες και μέσω των social media που όλοι μπαίνουμε και βλέπουμε. Εγώ για να προσθέσω κάτι σε αυτά που είπε η Νάντια, ουσιαστικά τώρα είμαστε εν έτη 2024, έτσι. Υπάρχει μια σωρία επενδυτικών προϊόντων και γενικά υπάρχει και κατάλληλη πληροφόρηση. Άρα γενικά θεωρώ λίγο παροχημένη την άποψη να φοβάμαι να επενδυθούν τα χρήματά μου. Είναι παροχημένο γιατί είναι κάτι το οποίο είναι παλιό. Άρα, εμείς σαν νέοι τώρα τι θέλουμε? Θέλουμε να έχουμε μια εμπιστοσύνη και πόσο μάλλον η εμπιστοσύνη αυτή όταν χτίζεται από ένα οργανωμένο κράτος και μια οργανωμένη κυβέρνηση που μπορεί να το προχωρήσει αυτό και να το κάνει. Θα τον κάνουμε πρέσβη, επίτιμο πρέσβη του 10 το πάνω. Μαρία, τι πρέπει να κάνει η Υπουργός για να σε πείσει? Νομίζω ότι η πληροφόρηση είναι το κλειδί. Οπότε, συμμερίζομαι απόλυτα την άποψη που ήδη διατύπωσε. Απλά θεωρώ ότι θα πρέπει να αναζητηθούν τα κατάλληλα κανάλια πληροφόρησης και να μπορέσει να απλοποιηθεί όλη αυτή η πληροφορία για να φτάσουμε σε ένα επίπεδο όλοι οι άνθρωποι, ανεξαρτήτως υποβάθρου, όλοι οι νέοι άνθρωποι, να είναι σε θέση να καταλάβουν βασικούς οικονομικούς όρους που συνδέονται άρρηκτα με την επικουρική τους ασφάλιση. Ωραία, ειλικρινά μιλώντας τώρα στις παρέες σας, στους φίλους σας, στους γνωστούς σας, ο όρος ΤΕΚΑ είναι ένας όρος που έχει περάσει ή θέλει πάρα πολύ δουλειά όλο αυτό ακόμα? Μπορείς να πεις την αλήθεια. Είναι ένας όρος που έχει περάσει από άλλους ως προβληματισμός και σε κάποιους νομίζω ότι είναι παντελώς άγνωστος, υπό την έννοια ότι σε αρκετές συζητήσεις έχουν βρεθεί άνθρωποι να λένε, νέοι άνθρωποι, συνομιλικοί μου, είμαι βέβαια μεγαλύτερη από τα παιδιά, να λένε τι είναι αυτό το ΤΕΚΑ και άλλο ένα ταμείο και πόσα ταμεία και τι τέλος πάντων θα χρειαστεί να πληρώνουμε εμείς οι δικηγόροι. Παναγιώτη. Γενικά, στη γενιά μας δεν είναι ακόμα στο μυαλό μας η έννοια της σύνταξης. Τώρα ξεκινάμε, τώρα βάζουμε τα θεμέλια. Οπότε, όπως και η έννοια του ΕΦΚΑ δεν είναι τόσο γνωστή, αντίστοιχα δεν είναι και το ΤΕΚΑ. Οπότε, πιστεύω ότι αν υπάρξει κατάλληλη πληροφόρηση, γιατί πλέον έχουμε και τα social, έτσι, με τα social μπορούμε να το προωθήσουμε κάτι και να ενημερώσουμε το κοινό, το δυνητικό κοινό, αντίστοιχα μετά. Να, μια καλή ιδέα, μια καμπάνια και στα social, βεβαίως, πέρα από την καμπάνια που ετοιμάζετε τώρα. Νάντια. Εγώ θα έλεγα ότι υπάρχει μια διάθεση των νέων να μαζέψουν χρήματα για μια δύσκολη στιγμή, να επενδύσουν και πολλοί από αυτούς στρέφονται και ίσως σε επενδύσεις του εξωτερικού, κάποιοι σε bitcoin, σε πιο σύγχρονες μορφές επενδύσεων. Θα έλεγα ότι καλύτερο είναι αυτά τα χρήματα να μπουν σε ένα πιο ασφαλές πλαίσιο, όπως είναι του ΤΕΚΑ. Τώρα να επενδύσεις σε bitcoin και την ίδια ώρα να φοβάσαι να βάζεις τα λεφτά στο... είναι λίγο περίεργο. Πώς φάνηκε το spot? Μου άρεσε πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι θεωρώ ότι είναι πολύ σύγχρονο, ότι σίγουρα θα κεντρήσει το ενδιαφέρον της ηλικιακής ομάδας στην οποία απευθύνεται. Βέβαια, εγώ θα ήθελα να έπεται συνέχεια, υπό την έννοια ότι αυτά τα πάρα πολύ ενδιαφέροντα bullet points στο τέλος, θα ήθελα κάποιος να μου τα εξηγήσει παραπάνω. Και εμείς τα μέσα ενημέρωση θα θέλαμε να παίρνουμε. Ναι, έχετε δουλειά, κύριε Στρόιτερ, και εσείς να κάνετε για μας. Εγώ θα πω ότι είναι to the point. Είναι ακριβώς αυτό που θέλουμε να παρουσιάσουμε. Σύντομο, επίκεντρο νέος και χρήση νέων τεχνολογιών. Οπότε όλο αυτό είναι για να το προωθήσουμε στην καινούργια γενιά. Ωραία. Αν σε ρωτήσει τώρα κάποιος
Φεύγοντας από εδώ, ήσουν εκεί, Παναγιώτη, ποιο είναι το βασικό πλεονέκτημα του ΤΕΚΑ, τι θα έλεγες? Εγώ αυτό που θεωρώ είναι ότι είναι το επενδυτικό. Όλα τα υπόλοιπα ταμεία όπως είναι τώρα, ουσιαστικά τι κάνουμε? Μας κάνουν κάποιες κρατήσεις, αλλά δεν είναι αυτή η επένδυση. Τώρα γενικά βλέπουμε ότι υπάρχει μια τάση ανωδική, έτσι, μια αναπτυξιακή τάση. Οπότε όλο αυτό κάποια στιγμή πάντα θα αποδώσει. Ακόμα και να πέσουν κάποια στιγμή οι αγορές, είναι σίγουρο ότι κάποια στιγμή θα ανεβούν. Άρα όλο αυτό το επενδυτικό είναι κάτι το οποίο είναι θελκτικό, θεωρώ. Το σποτ πώς σου φάνηκε, Νάντι? Μου φάνηκε πολύ ωραίο και πολύ μοντέρνο. Και σε αυτό που είπε ο Παναγιώτης, θα ήθελα να προσθέσω ότι είναι πολύ σημαντικό η εγγύηση που δίνει το δημόσιο, ότι ακόμα και αν όλα πάνε στραβά, που μάλλον δεν θα πάνε, αυτό δείχνουν οι προβλέψεις, θα πάρουμε τις εισφορές μας πίσω, τουλάχιστον. Αυτό το βασικό μήνυμα, κύριε Υπουργέ, πρέπει να περάσει, αυτό το οποίο πρέπει ως κεντρική ιδέα να καταλάβει κανείς για το ΤΕΚΑ, ποιο είναι? Αυτό που είπε και ο Παναγιώτης, ότι είναι ένα επενδυτικό όχημα, στο οποίο το λιγότερο που μπορείς να έχεις είναι οι ίδιες σου εισφορές και ότι σε σχέση με το ρίσκο που ο ίδιος θέλεις να πάρεις, μπορείς να δεις σύνταξη πολύ, πολύ μεγαλύτερη από ό,τι μέχρι τώρα έχουμε σκεφτεί, γιατί το μέχρι τώρα είναι το ερωτηματικό αν θα είναι αξιοπρεπής η σύνταξη και πολλές φορές το ερωτηματικό αν θα υπάρχει σύνταξη. Το ΤΕΚΑ είναι η απάντηση σε αυτά. Στην ουσία, επενδύεις, γίνεσαι επενδυτής του εαυτού σου, έτσι, επενδύεις πάνω σου. Ακριβώς, αλλά με έναν πλήρως ελεγχμένο τρόπο. Από παντού, από μέσα και από έξω. Δηλαδή υπάρχει ασφάλεια μαζί με απόδοση. Αυτό νομίζω ότι είναι δύο λέξεις κλειδιά. Απόδοση και ασφάλεια. Που συνήθως τα δύο και πάντα έτσι είναι. Το ρίσκο πηγαίνει με υψηλότερη απόδοση. Αλλά εδώ έχεις την ασφάλεια μαζί με την απόδοση. Μαρία, τι είναι αυτό που πρέπει να ακούσει ένας νέος άνθρωπος για να κλείνουμε σιγά-σιγά, ώστε να πιστεί να έρθει σε αυτό το ταμείο? Νομίζω το βασικό είναι η ασφάλεια που είπε ο Υπουργός. Και ένα άλλο πολύ βασικό, θεωρώ ότι είναι και το κομμάτι της ψηφιοποίησης που επίσης έθιξε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για έναν άνθρωπο το 2024, έναν νέο άνθρωπο, να εξοικονομεί χρόνο, αλλά να έχει και την πλήρη πληροφόρηση σε σχέση με τα ασφαλιστικά του μέσω των έξυπνων συσκευών και των εφαρμογών. Παναγιώτη. Για μένα θεωρώ ότι είναι η εμπιστοσύνη. Δηλαδή, επενδύω τα δικά μου χρήματα στο δικό μου προσωπικό κουμπαρά για το δικό μου αύριο για να εξασφαλίσω μια σύνταξη. Και ξέρω ότι είναι λίγο ξύμορο να μιλάμε από τώρα για σύνταξη, αλλά από αυτά που έχω δει γενικά με την ενασχόλησή μου με το ασφαλιστικό, είναι ότι πρέπει σήμερα να επενδύσουμε για το μέλλον μας. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε αυτό τώρα. Τώρα βάζουμε τα θεμέλια. Νάντια, το κύριο μήνυμα πρέπει να περάσει για σένα για να κλείσουμε. Θεωρώ ότι είναι και το μήνυμα το ισχύς εν τη ενώση. Όσο περισσότεροι μπούμε στο ταμείο και το στηρίξουμε, τόσο περισσότερο θα είναι το κεφάλαιο και θα πάνε οι προβλέψεις όλο και καλύτερα. Συμπέρασμα, κυρία Υπουργέ. Πολύ σωστό αυτό που λέει και η Νάντια, έτσι, και είναι κάτι που κανείς μας από την πολιτική ηγεσία δεν έθιξε. Ότι έχει σύμμαχο το μέγεθος και έχει σύμμαχο το χρόνο. Αυτοί οι δύο σύμμαχοι στο κομμάτι της επένδυσης είναι πάρα πολύ σημαντικοί. Γιατί όσο πιο πολύ χρόνο έχεις, τόσο πιο πολύ το όποιο ανεβοκατέβασμα, το όποιο volatility μπορεί να έχεις, μπορείς να το κάνεις, να το περάσεις πιο οριζόντια. Και από την άλλη, όσο πιο πολύ είναι, τόσο πιο πολύ είναι το κεφάλαιο που μαζεύεται, άρα τόσο μεγαλύτερες οικονομίες κλίμακος μπορείς να επιτύχεις. Το μήνυμά μας, νομίζω, είναι να καταφέρουμε μέσα από την εκδήλωσή μας, μέσα από την επικοινωνία του σκοπού του ΤΕΚΑ, μέσα από τα επιμελητήρια και μέσα ίσως και από τα πανεπιστήμια, να καταφέρουμε να πείσουμε για τη μεγάλη ευθύνη αυτή που έχουμε πάρει. Μαρία, σε πείσαμε? Τολμώ να πω πως σχεδόν ναι. Στην είσοδο για να υπογράψεις. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πρόεδρε, κερδίσαμε έναν ασφαλισμένο. Να σας καλέσω στο βήμα. Νόμιζα ότι αναφερθήκατε σε μένα, αλλά δεν πληρώ τις προϋποθέσεις. Κυρίες και κύριοι υπουργοί, συνάδελφοι στην κυβέρνηση, κυρίες και κύριοι, επιτρέψτε μου να ξεκινήσω εκφράζοντας τις ευχαριστίες μου δημόσια σε αυτούς οι οποίοι οραματίστηκαν, σχεδίασαν και υλοποίησαν το πρώτο κεφάλαιο μιας πολύ μεγάλης μεταρρύθμισης που αφορά το ασφαλιστικό μας σύστημα. Και θυμάμαι τις συζητήσεις που είχαμε και με τον Κωσίτο Χατζηδάκη και με τον πάνω τον Τσακλόγλου όταν πήραμε αυτή την απόφαση να δημιουργήσουμε το ΤΕΚΑ, το οποίο ουσιαστικά, ναι, πρέπει να το πούμε, αποτελεί το πνευματικό παιδί
του Υφυπουργού Κοινωνικών Ασφαλίσεων, σε τέτοιο βαθμό που κανονικά θα έπρεπε να προσθέσουμε ένα δεύτερο τάφ και να το ονομάσουμε Τσακλόγλιο Ταμείο Επικουρικής Κεφαλοποιητικής Ασφάλισης. Όμως η τομή την οποία έχουμε κάνει, όπως εξήγησαν και οι προαλήσαντες, είναι πάρα πολύ σημαντική και τα ωφέλη από τη δημιουργία του ΤΕΚΑ θα φανούν σε βάθος χρόνου και όπως εξηγήθηκε αναλυτικά είναι πολλαπλά. Εγώ θα ήθελα να σταθώ ιδιαίτερα σε κάτι το οποίο έθιξαν και οι τρεις νέοι που συμμετείχαν στο πάνελ, η Μαρία, η Νάντια και ο Παναγιώτης, στο ζήτημα της έννοιας της ατομικής ιδιοκτησίας ενός μέρους των προσωπικών αποταμιεύσεων ως αποτέλεσμα της εργασίας ενός νέου. Αυτή η έννοια του ατομικού κουμπαρά, ότι τα χρήματα αυτά είναι δικά σας, γράφουν το όνομά σας πάνω, κανείς δεν μπορεί να τα ακουμπήσει, κατελάχιστον το κράτος εγγυάται ότι θα πάρετε πίσω τις εισφορές σας και σίγουρα κάτι πολύ περισσότερο. Αυτό ανατρέπει πλήρως την αντίληψη την οποία έχουμε για την διανεμητική, σωστά και όχι αναδιανεμητική έννοια της κοινωνικής ασφάλισης. Ότι ουσιαστικά οι δικές μας εισφορές πληρώνουν τις συντάξεις της προηγούμενης γενιάς. Και ακριβώς αυτός ο ατομικός κουμπαράς, τον οποίον θα βλέπετε οι νέοι ασφαλισμένοι κάθε μήνα να μεγαλώνει, θα ξεκινήσει με ένα μικρό ποσό, αλλά το ποσό αυτό σε βάθος χρόνου θα αυξάνεται, είναι αυτό το οποίο αλλάζει τις αντιλήψεις μας γύρω από την έννοια της αποταμίευσης, αλλά και γύρω από τη σημασία της ασφαλισμένης εργασίας. Δεν μην κοροϊδευόμαστε σήμερα, αντιμετωπίζουμε στην χώρα μας ακόμα ένα πρόβλημα υποασφαλισμένης εργασίας. Συζητάμε, ας πούμε, σε λίγο θα αυξήσουμε και πάλι τον κατώτατο μισθό. Γνωρίζουμε όμως ότι υπάρχουν και στην χώρα μας εργαζόμενοι οι οποίοι ασφαλίζονται κατ' όνομα στον κατώτατο μισθό, αλλά αμείβονται με κάτι περισσότερο από αυτό. Αυτό το οποίο χάνουν όμως, αυτό το οποίο μπορεί να κερδίζουν σήμερα, το χάνουν σε εισφορές οι οποίες τελικά είναι δικές τους και οι οποίες θα έμπαιναν στον ατομικό κουμπαρά για να τους προσφέρουν τελικά σε βάθος χρόνου μια μεγαλύτερη σύνταξη. Και ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό να σπάσουμε αυτήν την προκατάληψη που σε έναν βαθμό υπάρχει στη νέα γενιά. Πρώτον, ότι η σύνταξη δεν με αφορά. Αυτό το καταλαβαίνω, γιατί ένα νέο παιδί 20-25 χρονών δεν σκέφτεται από τώρα την σύνταξη. Ή ακόμα χειρότερο, δεν θα πάρω σύνταξη. Γιατί κάτι θα γίνει. Η χώρα ενδεχομένως μπορεί να ξαναπεράσει από μια μεγάλη κρίση. Άρα, γιατί να επενδύσω σήμερα σε κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι ένα βέβαιο μέλλον. Να ζήσω λοιπόν το σήμερα, το τώρα, να ξοδέψω όλα τα χρήματά μου, να μην αποταμιεύσω, γιατί ποιος μου εγγυάται το αύριο. Αυτή την οτροπία πρέπει να τη σπάσουμε. Διότι πράγματι η πρόβλεψη της αποταμίευσης αποτελεί μια πολύ σημαντική εκπαιδευτική διαδικασία με την οποία οι νέοι μας, ειδικά τα νέα παιδιά που πέρασαν μέσα από την κρίση, πρέπει και πάλι να εξοικειωθούν. Εγώ θυμάμαι όταν εγώ ήμουν μικρό παιδί, που μου χάρισαν το πρώτο βιβλιάριο του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου και έναν ωραίο μπλε κουμπαρά. Φαντάζομαι οι παλαιότεροι θα τον θυμούνται. Έχω την αίσθηση ότι δεν έχουμε κάνει την ίδια προσπάθεια να εκπαιδεύσουμε τη νέα γενιά στη σημασία της αποταμίευσης. Και αυτό βέβαια συνδέεται και με την έννοια του οικονομικού αναλφαβητισμού, που αναντήρητα υπάρχει σήμερα, είναι ένα πρόβλημα. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο έχει, θα έλεγα, ατομικές αλλά και συλλογικές προεκτάσεις, διότι όσο λιγότερο ενημερωμένοι είμαστε για τις βασικές αρχές του τι σημαίνει χρηστή διαχείριση της δικιάς μας περιουσίας, των διαφορετικών επιλογών των επενδυτικών εργαλείων, αλλά και των βασικών, θα έλεγα, κανόνων της μακροοικονομίας, του πώς δουλεύουν δηλαδή, τα οικονομικά του κράτους, τόσο ενδεχομένως περισσότερες προσδοκίες μπορεί να έχουμε από το ίδιο το κράτος και τόσο θα δυσκολευτόμαστε να αντιληφθούμε ότι και το κράτος πρέπει να ζει εντός των πλαισίων που ζει το κάθε νοικοκυριό. Να μην ξοδεύει δηλαδή περισσότερα από όσα εισπράττει. Και γι' αυτό και η δυνατότητα που δίνεται μέσα από το ΤΕΚΑ να επιλέξει κανείς διαφορετικά επενδυτικά εργαλεία, η εξοικείωση με την έννοια του ρίσκου και της απόδοσης, όλες αυτές είναι σημαντικές εκπαιδευτικές διαδικασίες από τις οποίες οι νέοι μας πρέπει σταδιακά να περάσουν. Και γι' αυτό νομίζω ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία, κυρία Υπουργέ, κυρία Υφυπουργέ, όταν θα σχεδιάσουμε αυτήν τη νέα φάση της καμπάνιας για να πείσουμε τους νέους οι οποίοι έχουν την επιλογή
να μπουν στο ΤΕΚΑ, αυτά να τα αναδείξουμε, να χρησιμοποιήσουμε, όπως είπε και ο Αντώνης πολύ σωστά, και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να τρέξουμε μια έξυπνη καμπάνια και να εξηγήσουμε με απλά λόγια κάτι το οποίο μπορεί να φαντάζει ως μια πολύ σύνθετη οικονομική έννοια. Στον πυρήνα της όμως δεν είναι. Και κάτι τελευταίο το οποίο υπόθηκε και από τον Υπουργό, αλλά και συζητήθηκε στο πάνελ και νομίζω ότι έχει μια ξεχωριστή σημασία. Άμα δείτε στο εξωτερικό, υπάρχουν παντού μεγάλοι ασφαλιστικοί οργανισμοί. Ασφαλιστικοί οργανισμοί με πάρα πολύ μεγάλη τεχνογνωσία, οι οποίοι έχουν δέσμευση και υποχρέωση πρώτα και πάνω απ' όλα να προστατεύσουν τις εισφορές των ασφαλισμένων, διότι αυτές διαχειρίζονται. Αυτό πάμε να κάνουμε τώρα και με το ΤΕΚΑ. Να χτίσουμε έναν οργανισμό με μεγάλη τεχνογνωσία υπό την εποπτεία της Τράπεζας της Ελλάδος, ο οποίος θα εγγυάται τις καλύτερες δυνατές αποδόσεις με βάση το ρίσκο το οποίο θέλει να αναλάβει ο ασφαλισμένος, αλλά βέβαια και με βάση το που βρίσκεται στον κύκλο της ζωής του. Είναι σωστό αυτό το οποίο είπε ο Πρόεδρος. Δεν μπορεί λίγα χρόνια πριν βγει στη σύνταξη να παίρνεις και να το επιλέγεις μεγάλο ρίσκο και σε εκείνο το συγκεκριμένο χρονικό παράθυρο να βρεθείς ενδεχομένως με μια ζημιά την οποία να μην μπορείς να απορροφήσεις. Είναι βέβαιο ότι σε βάθος χρόνου, στον ορίζοντα μιας ολόκληρης ζωής, πολλών δεκαετιών, θα υπάρχουν τελικά θετικές αποδόσεις, μεγαλύτερες από αυτές που θα περίμενε κανείς εάν παραμείνει στο υφιστάμενο σύστημα. Και βέβαια τα κεφάλαια αυτά είναι κεφάλαια τα οποία θα επενδυθούν και πρέπει να επενδυθούν στην ελληνική οικονομία. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Σήμερα είμαστε στα 112 εκατομμύρια, αλλά σύντομα θα βρεθεί το ΤΕΚΑ να διαχειρίζεται δισεκατομμύρια. Πού θα επενδυθούν τα κεφάλαια αυτά? Πρέπει να επενδυθούν και να επιστρέψουν στην ελληνική οικονομία και τα ασφαλιστικά ταμεία του εξωτερικού είναι μεγάλοι επενδυτικοί αιμοδότες. Το ίδιο πρέπει να συμβεί και εδώ. Οπότε να κλείσω λέγοντας ότι αυτή η μεγάλη μεταρρύθμιση είναι μια μεταρρύθμιση η οποία από τη φύση της θα δοκιμαστεί στον χρόνο. Και εδώ καταλαβαίνετε γιατί η δυσκολία των μεταρρυθμίσεων δεν είναι μόνο η νομοθέτηση, αλλά είναι η υλοποίηση, ειδικά όταν μιλάμε για τη σύσταση ενός νέου οργανισμού και κυρίως όταν μιλάμε για την ανάγκη αυτός ο οργανισμός να κερδίσει την εμπιστοσύνη των νέων ανθρώπων. Διότι οι νέοι εργαζόμενοι μπαίνουν αυτόματα στο ΤΕΚΑ, αλλά έχουμε μια μεγάλη κατηγορία εργαζόμενων, τους οποίους πρέπει να πείσουμε, όπως έκανε ο Παναγιώτης, ας πούμε, ότι αξίζει τον κόπο να μπείτε στο ΤΕΚΑ με επιχειρήματα τα οποία θα είναι απλά και κατανοητά. Συγχαρητήρια λοιπόν σε όλους όσοι οραματίστηκαν, υλοποίησαν και τώρα προχωρούν αυτήν την μεταρρύθμιση και νομίζω ότι είναι σημαντικό τώρα, καθώς το ΤΕΚΑ αρχίζει και πατάει καλά στα πόδια του, να περάσουμε στη δεύτερη φάση, που είναι αυτή η φάση πειθούς προς όλους αυτούς οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να ασφαλιστούν, να έρθουν και να το κάνουν, γιατί με αυτόν τον τρόπο τελικά χτίζονται και οι απαραίτητες σχέσεις εμπιστοσύνης μεταξύ των θεσμών της πολιτείας, γιατί το ΤΕΚΑ είναι ένας κρατικός φορέας, και αυτών οι οποίοι θα ωφεληθούν τελικά από την επιλογή τους να εμπιστευθούν την επικουρική τους ασφάλιση σε αυτόν τον καινούριο φορέα. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, λένε ότι το πρώτο βήμα είναι πάντα το πιο δύσκολο βήμα. Το πρώτο βήμα έχει γίνει λοιπόν για το ΤΕΚΑ. Να ευχηθούμε κάθε καλό και κάθε επιτυχία από εδώ και πέρα για το καλό των νέων της χώρας μας. Ευχαριστώ πολύ.